Γεια σας, ονομάζομαι Παναγιώτα Σταναθιώτη και σήμερα θα σας παρουσιάσω την εργασία μου με τίτλο «Κβαντική ροή ισχύος από τη θεωρία στην πράξη». Θα εξετάσουμε πώς η κβαντική υπολογιστική μπορεί να δώσει λύση στα πολύπλοκα προβλήματα των σύγχρονων ηλεκτρικών δικτύων. Επέλεξα αυτό το θέμα καθώς είμαι στο τομέα των ΣΥΕ και θα ήθελα να συνδυάσω δύο επίκαιρα ζητήματα. Η ανάγκη για νέες λύσεις πηγάζει από τη διείσδυση των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. Η παραγωγή τους είναι γενώς απρόβλεπτη και οι χιλιάδες κατανεμημένοι πόροι, όπως τα φωτοβολταϊκά και οι inverters, κάνουν τον έλεγχο σε πραγματικό χρόνο εξαιρετικά δύσκολο. Οι παραδοσιακές αναλύσεις ασφάλειας δεν επαρκούν πλέον, καθώς οι πιθανοί συνδυασμοί βλαβών δημιουργούν ένα υπολογιστικό χάος για τους κλασικούς υπολογιστές. Στην εικόνα παρουσιάζεται ένα σύγχρονο έξυπνο δίκτυο, το οποίο δείχνει την παραγωγή ενέργειας τόσο σε μεγάλη κλίμακα όσο και τοπικά. Εμείς ως μηχανικοί καλούμαστε να βρούμε βέλτιστες λύσεις ελέγχου των διαθέσιμων πόρων με στόχους την αξιοπιστία και την ευστάθεια του δικτύου. Το κλασικό πρόβλημα ελέγχου των τάσεων σε κάθε κόμβο λέγεται πρόβλημα ελέγχου ροής ισχύος. Το πρόβλημα της ροής ισχύος ανάγεται στην επίλυση γραμμικών συστημάτων και την αντιστροφή αραιών πινάκων. Οι κβαντικοί αλγόριθμοι υπόσχονται να ξεπεράσουν τα εμπόδια της κλασικής πληροφορικής, προσφέροντας το λεγόμενο κβαντικό πλεονέκτημα. Παρακάτω, εμείς θα εξετάσουμε 3 αλγόριθμους. Θα μελετήσουμε τα πλεονεκτήματα και τις προκλήσεις που αυτοί έχουν. Είναι πράγματι πολλά υποσχόμενοι αυτοί οι αλγόριθμοι? Ικανοποιούν τα κριτήρια που θέτει ένας μηχανικός ηλεκτρικής ενέργειας? Η ροή ισχύος βασίζεται σε μη γραμμικές εξισώσεις. Στόχος μας είναι η επίλυση της συνάρτησης F του Χ, Π ίση με 0, όπου Π είναι οι μη ελέγξιμες μεταβλητές, δηλαδή οι καταναλώσεις του δικτύου, U είναι οι μεταβλητές ελέγχου, δηλαδή οι παραγωγές του δικτύου, και Χ είναι οι μεταβλητές κατάστασης, δηλαδή το μέτρο της τάσης και η φασική της γωνία σε κάθε κόμβο του δικτύου. Χρησιμοποιούνται επαναληπτικές μέθοδοι, όπως η Gauss-Seidel, η Newton-Raphson, η ταχύ αποζευμένη μέθοδος και η Holomorphic Embedding Method. Το πιο δύσκολο κομμάτι σε αυτές τις μεθόδους είναι ο υπολογισμός και αντιστροφή του Ιεκωβιανού πίνακα, ο οποίος αποτυπώνει την ευαισθησία των κόμβων του δικτύου. Ο Ιεκωβιανός πίνακας περιέχει όλες τις μερικές παραγωγούς της ενεργού και άεργης ισχύος ως προς τις μεταβλητές τάσεις, δηλαδή το μέτρο της τάσης και τη γωνία. Είναι αραιός όταν έχει πολλά μηδενικά στοιχεία. Για παράδειγμα, αν οι κόμβοι 1 και 2 δεν ενώνονται απευθείας, τότε τα στοιχεία 1, 2 και 2, 1 του πίνακα είναι 0. Αυτό στην πράξη είναι εύκολο να συμβεί, καθώς όσο μεγάλο και αν είναι το δίκτυο, ας πούμε ότι έχει νη κόμβους, οι κόμβοι συνδέονται με ορισμένους γειτονικούς τους και όχι και με τους νη κόμβους. Αυτό φαίνεται και στις φωτογραφίες που δείχνουμε παρακάτω. Για αρχή, αξίζει να δούμε τις πρώτες προσπάθειες χρήσης κβαντικής υπολογιστικής. Ο αλγόριθμος HHL για πρώτη φορά προτάθηκε το 2013 και η πρώτη επίδειξη μιας έκδοσης γενικής χρήσης του αλγορίθμου εμφανίστηκε το 2018. Είναι η κύρια πρόταση για εκθετική επιτάχυνση στην αντιστροφή αυτών των πινάκων. Έχει δοκιμαστεί σε διάφορες προσομοιώσεις, για παράδειγμα για την ανάπτυξη κβαντικών μοντέλων για τη ροή ισχύος, αλλά σε λιγότερες και πιο εξειδικευμένες περιπτώσεις σε φυσικό κβαντικό υλικό. Η ταχύτητα σύγκλησης υπολογισμού, αντιστροφής και ενημέρωσης των στοιχείων ενός Ιεκωβιανού πίνακα είναι πολυπλοκότητας νη στην τρίτη. Για αραιούς πίνακες υπάρχουν κλασικοί αλγόριθμοι που επιλύουν το πρόβλημα με πολυπλοκότητα τάξης νη στην 1,2 ή 1,5. Οι κρίσιμοι παράγοντες για να επιτευχθεί η ταχύτερη σύγκληση σε κβαντικό υπολογιστή, δηλαδή πολυπλοκότητας log n, είναι η χαμηλή αραιότητα του Ιεκωβιανού πίνακα. Το γεγονός δηλαδή ότι κάθε κόμβος συνδέεται με λίγους γείτονες.
Επίσης, πρέπει ο οικοβιανός να είναι ερμητιανός. Και αν δεν είναι, το paper δείχνει μετασχηματισμό ώστε να προκύψει. Τέλος, πρέπει να έχει χαμηλό δείκτη κατάστασης K. Η φυσική σημασία του δείκτη κατάστασης είναι η ευαισθησία αλλαγής της λύσης με μικρή αλλαγή των εισόδων του συστήματος. Σε αυτό το παράδειγμα επαληθεύτηκε στο άρθρο ο ποιοτικός μας ισχυρισμός, δηλαδή ότι όσο μεγάλο και αν είναι το δίκτυο, ο ιακωβιανός πίνακας είναι πράγματι αραιός. Για παράδειγμα, σε δίκτυο με 2.383 κόμβους, η αραιότητα ήταν 20, δηλαδή κάθε γραμμή του έχει το πολύ 20 μη μηδενικά στοιχεία. Στην εικόνα φαίνεται η τάξη μεγέθους του δείκτη κατάστασης. Ο δείκτης κατάστασης K πρέπει να είναι μικρός για να λειτουργήσει ο αλγόριθμος HHL. Όμως, ο ιακωβιανός πίνακας είναι δύσκολο να έχει μικρό K. Ας το σκεφτούμε ποιοτικά. Πόσο επιρρεπεί είναι τα CE με μια πολύ μικρή αλλαγή στην είσοδο? Μια μικρή αλλαγή στην τάση ενός κόμβου μπορεί να είναι αιτία αστάθειας για όλο το σύστημα. Γι' αυτό, οι δείκτες των περισσότερων περιπτώσεων είναι τάξης μεγέθους μεγαλύτερη της μονάδας. Παρόλο που ο ιακωβιανός έχει μεγάλο δείκτη κατάστασης, όπως φαίνεται σε αυτό το γράφημα, οι ερευνητές χρησιμοποιούν κανονικοποιήσεις και τεχνικές τεχνητής μείωσης του K για να φέρουν το πρόβλημα σε κβαντικά διαχειρίσιμα επίπεδα. Επίσης, στο ίδιο γράφημα φαίνεται πως για μικρού μεγέθους δίκτυα, οι αλγόριθμοι μπορούν να συγκλίνουν παρά την αγενή δυσκολία του πίνακα. Στο άρθρο αντιμετωπίζουμε τον δείκτη κατάστασης K ως ποσότητα πολυπλοκότητας νη μπας, το οποίο είναι δυνατόν να γίνει για μικρής κλίμακας πειράματα που θα δειχθούν παρακάτω. Αν ζητήσουμε τις πραγματικές εφαρμογές, είναι απαραίτητο να κατανοήσουμε πώς να δημιουργούμε διασυνδέσεις μεταξύ κλασικών και κβαντικών επεξεργαστών. Χρειαζόμαστε κβαντική μνήμη ταχείας προσπέλασης, την Quantum RAM. Χρησιμοποιώντας μια δεντροειδή αρχιτεκτονική για κλασικά δεδομένα μεγέθους n, τα οποία αντιστοιχούν σε νη qubits, η QRAM χρησιμοποιεί πολυπλοκότητα log νη switches, άρα έχει λογαριθμική ταχύτητα αναζήτησης. Χωρίς αυτήν, σαφώς, θα χάναμε όλο το πλεονέκτημα ταχύτητας πριν καν ξεκινήσει ο υπολογισμός. Για τη λήψη των αποτελεσμάτων χρησιμοποιούμε την τεχνική Classical Shadows. Η μέθοδος αυτή επιτρέπει την ανακατασκευή των απαραίτητων στοιχείων της κβαντικής κατάστασης με πολύ λίγες μετρήσεις. Επίσης, μπορούμε να τρέχουμε τον αλγόριθμο σε πολλές κβαντικές συσκευές ταυτόχρονα. Αν χρησιμοποιήσουμε δηλαδή νη κβαντικές συσκευές, τελειώνουμε και νη φορές πιο γρήγορα. Αυτό είναι κάτι που ένας κλασικός υπολογιστής δυσκολεύεται να κάνει στην επίλυση τέτοιων συστημάτων. Οι τρεις κβαντικοί αλγόριθμοι που θα εξετάσουμε στη συνέχεια βασίζονται στην κλασική μέθοδο Newton-Raphson, η οποία είναι μια επαναληπτική μέθοδος που λύνει το πρόβλημα ροής ισχύως. Στη διαφάνεια αυτή φαίνεται και ο αλγόριθμος, αλλά αυτό που μας ενδιαφέρει περισσότερο είναι η πολυπλοκότητα της μεθόδου. Όπως βλέπουμε λοιπόν πάνω δεξιά, η πολυπλοκότητα εξαρτάται από το μέγιστο αριθμό επαναλήψεων Kmax, από το νη μπας, το οποίο είναι η μία διάσταση του τετραγωνικού ιακωβιανού πίνακα, και μετά από την αραιότητα S, τον δείκτη κατάστασης K, και το E-inverse, το οποίο είναι το ελάχιστο σφάλμα αντιστροφής καθ' όλη τη διάρκεια των επαναλήψεων. Περνώντας στο τεχνικό σκέλος, ο πρώτος αλγόριθμος που εξετάζουμε είναι ο QPF-HHL. Ο αλγόριθμος αυτός αποτελεί την κβαντική απάντηση στην ανάγκη για ταχύτατη επίλυση γραμμικών συστημάτων. Η καρδιά του συστήματος είναι η κβαντική εκτίμηση φάσης. Η βασική ιδέα είναι ότι, παρόλο που δεν γνωρίζουμε τις ιδιοτιμές του ιακωβιανού πίνακα, η κβαντική εκτίμηση φάσης μας επιτρέπει να τις κωδικοποιήσουμε ως κβαντικά στιγμιότυπα. Αξίζει επίσης να αναφερθεί πως η τελική ενημέρωση και η αρχική εκτίμηση είναι κλασικοί υπολογισμοί. Σε ενδιάμεσα βήματα μετατρέπονται σε κβαντικές κωδικοποιήσεις, γι' αυτό επηρεάζεται η ταχύτητα του αλγορίθμου από τα uploads και downloads στον κβαντικό υπολογιστή. Επίσης, θέλω να τονίσω
πως κατά τη διάρκεια της μεθόδου η Newton-Raphson εκτελείται κατά τα γνωστά. Όπως αρχικά αναφέρθηκε, το αντίστροφος Ιακωβιανός πίνακας προκύπτει από αυτόν τον αλγόριθμο. Παρόλο που οι ιδιοτιμές λάμδα και τα ιδιοδιανύσματα UI του Ιακωβιανού πίνακα είναι άγνωστα, μπορούμε να εκφράσουμε το διάνυσμα εισόδου B ως γραμμικό συνδυασμό του UI και επίσης μπορούμε να δημιουργήσουμε μια κατάσταση Χ συναρτήσει των αγνώστων ιδιοτιμών και ενός βοηθητικού qubit. Το βοηθητικό qubit, το λεγόμενο ανκύλα, το χρησιμοποιούμε για να εκτελέσουμε μια ελεγχόμενη περιστροφή. Αυτή η κίνηση είναι κρίσιμη, καθώς μας επιτρέπει να αντιστρέψουμε τις ιδιοτιμές. Τέλος, εφαρμόζοντας τον αντίστροφο αλγόριθμο QPE, η κβαντική κατάσταση καταρρέει στη λύση Χ. Το τεράστιο πλεονέκτημα εδώ είναι η πολυπλοκότητα. Ενώ ένας κλασικός υπολογιστής θα χρειαζόταν χρόνο ανάλογο με το μέγεθος του πίνακα, ο HHL λειτουργεί σε λογαριθμικό χρόνο, προσφέροντας εκθετική επιτάχυνση, αρκεί ο πίνακας να είναι αραιός και ο δείκτης κατάστασης χαμηλός. Στιγμής επικεντρωθήκαμε στη βελτίωση της ταχύτητας επίλυσης του αντίστροφου Ιακωβιανού. Αυτό κρύβει κάποια προβλήματα στη μελέτη μας. Αρχικά, η πολυπλοκότητα του αλγορίθμου πρέπει να πολλαπλασιαστεί με το κόστος upload-download. Αυτό σημαίνει ότι μπορεί να είναι δύσκολο να διατηρηθεί το ίδιο δυναμικό πλεονέκτημα κβαντικού υπολογισμού, αν δεν μπορούμε να μεταφέρουμε τις καταστάσεις αποτελεσματικά. Επίσης, αν ο δείκτης K αυξηθεί με την αύξηση των ζυγών, θα πρέπει να επιλέξουμε μια διαφορετική υλοποίηση με μικρότερο δείκτη K. Στην έρευνα αποδείχθηκε ότι αν και η εκθετική ταχύτητα χάθηκε, η πολυνομική θα μπορούσε ακόμα να επιτευχθεί. Τελευταίο αλλά σημαντικότερο, ο QPF-HHL δεν λειτουργεί καλά σε περιβάλλον θορύβου. Σχεδιάστηκε ο VQLS, ο οποίος αποτελεί εναλλακτική του HHL, σχεδιασμένη για λειτουργία σε θορυβώδες κβαντικούς υπολογιστές. Χρησιμοποιεί κβαντικά νευρονικά δίκτυα για να προσεγγίσει τη λύση του γραμμικού συστήματος μέσω μιας συνάρτησης κόστους, αλλά και Newton-Raphson για την επίλυση του προβλήματος ροής ισχύως. Είναι ένας υβριδικός αλγόριθμος, δηλαδή ενώ η συνάρτηση κόστους, η οποία μας δείχνει πόσο απέχουμε από τη σωστή λύση, υπολογίζεται κβαντικά, η βελτιστοποίηση των παραμέτρων γίνεται κλασικά. Απαιτεί μικρότερο και απλούστερο hardware σε σχέση με τον HHL, γεγονός που τον καθιστά πιο εφικτό για τις σημερινές τεχνολογίες. Εδώ στο άρθρο επισημαίνεται μια σημαντική διαφορά. Ενώ ο αλγόριθμος HHL είναι μια μαθηματικά εγγυημένη λύση, ο VQLS είναι πιο πειραματικός. Είναι ένας από τους αλγορίθμους που μαθαίνει στην πορεία, δηλαδή είναι heuristic. Ωστόσο, αν σχεδιαστεί σωστά, μπορεί να πετύχει την ίδια εκθετική ταχύτητα με τον HHL, όντας όμως πολύ πιο ανθεκτικός στον θόρυβο των σημερινών υπολογιστών. Μάλιστα, για ορισμένα κβαντικά κυκλώματα έχει αποδειχθεί ότι ο VQLS έχει εκθετική ταχύτητα που εξαρτάται από το μέγεθος του πίνακα J. Τώρα θα δούμε την τρίτη και ίσως την πιο καινοτόμα προσέγγιση. Αυτή είναι ο αλγόριθμος VQPF. Εδώ αλλάζουμε στρατηγική. Αντί να προσπαθούμε να λύσουμε το γραμμικό σύστημα της Newton-Raphson σε κάθε βήμα, εκπαιδεύουμε το κβαντικό κύκλωμα να βρει απευθείας την τελική κατάσταση των τάσεων του δικτύου. Το μεγάλο πλεονέκτημα είναι σαφώς η διαχείριση των δεδομένων. Στους προηγούμενους αλγορίθμους, το συνεχές ανέβασμα και κατέβασμα των δεδομένων μεταξύ κλασικού και κβαντικού υπολογιστή δημιουργεί συμφόρηση. Στον VQPF φορτώνουμε μόνο το τελικό αποτέλεσμα. Το κόστος λήψης της πληροφορίας είναι το πολύ ανάλογο με τον αριθμό των κόμβων, δηλαδή νι-μπας. Κάτι που είναι μελιτέο μπροστά στο κόστος που θα είχε ένας κλασικός αλγόριθμος για να λύσει ένα τόσο μεγάλο σύστημα. Ωστόσο, δεν υπάρχει θεωρητικό επιχείρημα που να εγγυάται πάντα το υπολογιστικό πλεονέκτημα για ένα τέτοιο τετραγωνικό πρόβλημα βελτιστοποίησης. Σε αυτό το σημείο πρέπει να τονίσουμε ότι η καρδιά του κβαντικού πλεονεκτήματος στην ανάλυση ροής ισχύως είναι η QRAM. Για να μπορέσουμε να ισχυριστούμε ότι ένας κβαντικός αλγόριθμος υπερτερεί ενός κλασικού, η φόρτωση των δεδομένων του δικτύου, δηλαδή των διανυσμάτων και των πινάκων,
πρέπει να γίνεται σε χρόνο λογαριθμικό, δηλαδή πολυπλοκότητας log ni-bus. Αν η προσπέλαση των δεδομένων ήταν γραμμική, το πλεονέκτημα της ταχύτητας θα χανόταν προτού καν ξεκινήσει ο κβαντικός υπολογισμός. Ωστόσο, η QRAM αποτελεί ταυτόχρονα μία από τις μεγαλύτερες τεχνικές προκλήσεις. Η ακρίβειά της είναι εξαιρετικά ευαίσθητη. Όσο αυξάνεται ο όγκος των δεδομένων, τόσο περισσότερο επηρεάζεται από τον ρυθμό σφάλματος του υλικού. Για τα σύγχρονα, μεγάλης κλίμακας ηλεκτρικά δίκτυα, οι απαιτήσεις είναι αυστηρές. Χρειαζόμαστε επίπεδα θορύβου πολύ χαμηλότερα από τα σημερινά για να διασφαλίσουμε ότι ο υπολογισμός παραμένει αξιόπιστος και δεν καταρρέει από τις παρεμβολές. Το μεγαλύτερο πρακτικό εμπόδιο που αντιμετωπίζουμε είναι η διόρθωση σφαλμάτων, δηλαδή το error correction. Η εφαρμογή τέτοιων μηχανισμών σε αρχιτεκτονικές QRAM μεγάλης κλίμακας παραμένει μια ανοιχτή ερευνητική πρόκληση. Προκειμένου να περάσουμε από τη θεωρία στην πράξη, πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να μεταφράσουμε τον Ιακωβιανό πίνακα στη γλώσσα των κβαντικών υπολογιστών. Για τον σκοπό αυτό, χρησιμοποιούμε τη μέθοδο Linear Combination of Unitaries. Η μέθοδος αυτή μας επιτρέπει να αποσυνθέσουμε τον πίνακα J σε ένα άθροισμα από απλούστερες κβαντικές πράξεις μέσω των πυλών Pauli. Η αποτελεσματικότητα αυτής της προσέγγισης αποδείχθηκε πειραματικά μέσα από τη δοκιμή 102 διαφορετικών πινάκων μεγέθους 64x64. Ενώ ένας τέτοιος πίνακας περιέχει θεωρητικά 4.096 στοιχεία, τα αποτελέσματα έδειξαν ότι χρειαζόμαστε κατά μέσο όρο μόλις 835 απλές πράξεις για να τον περιγράψουμε πλήρως. Αυτό το έβριμα είναι εξαιρετικά σημαντικό για την εργασία μας. Επιβεβαιώνει στην πράξη ότι ο Ιακωβιανός πίνακας διατηρεί την αραιότητά του ακόμα και όταν μεταφέρεται σε κβαντικό περιβάλλον. Έτσι, η θεωρία μας για την επίτευξη υψηλότερων ταχυτήτων αποκτά στερεές βάσεις, καθώς το υπολογιστικό φορτίο παραμένει διαχειρίσιμο. Για τη μετάβαση από τη θεωρία στην πράξη πρέπει να ελέγξουμε τους πόρους που απαιτούν αυτοί οι αλγόριθμοι. Συγκεκριμένα για τον HHL απαιτούνται πάρα πολλές κβαντικές πύλες, ειδικά για το κομμάτι εκτίμησης φάσης. Για μικρά δίκτυα, ο HHL είναι πολύ βαρύς και ίσως είναι και πιο αργός από τον κλασικό υπολογιστή, λόγω του τεράστιου αριθμού πυλών που απαιτεί. Στην έρευνα αυτή προτάθηκε η αντικατάσταση της εκτίμησης φάσης από άλλες πιο σύγχρονες μεθόδους, έτσι ώστε να γίνει ο αλγόριθμος πιο ελαφρύς. Θέλουμε να δούμε και κάποια πειραματικά δεδομένα για να καταλάβουμε την σημασία υλοποίησης αυτών των αλγορίθμων. Υλοποιήθηκε ο VQLS για ένα σύστημα 14 κόμβων χρησιμοποιώντας 6 qubits σε πραγματικούς επεξεργαστές της IBM. Ενώ η προσομοίωση χωρίς θόρυβο συγκλίνει ικανοποιητικά, το πραγματικό υλικό παρουσιάζει έντονες διακυμάνσεις λόγω του κβαντικού θορύβου. Επιτεύχθη τελικό σφάλμα της τάξης του 5% με 10% μετά από 10 επαναλήψεις βελτιστοποίησης. Οι σημερινοί κβαντικοί υπολογιστές είναι ακόμα θορυβώδεις. Μπορούν να λύσουν το πρόβλημα, αλλά όχι ακόμα με την ακρίβεια που χρειάζεται ένας μηχανικός ενέργειας. Σε αυτή τη διαφάνεια βλέπουμε την υλοποίηση του δεύτερου αλγορίθμου που εξετάσαμε, δηλαδή του VQLS, σε πραγματικά προβλήματα ροής ισχύως. Συγκεκριμένα, στο αριστερό μέρος, βλέπουμε προσομοιώσεις σε κλασική συσκευή με και χωρίς θόρυβο. Η προσομοίωση του θορύβου προέρχεται από το μοντέλο θορύβου του επεξεργαστή IBM Nairobi. Έπειτα, στο δεξί μέρος, βλέπουμε ένα φυσικό πείραμα πραγματικών προβλημάτων ροής ισχύως σε μία μοναδική περίπτωση. Εδώ, το πείραμα προέρχεται από τον επεξεργαστή IBM Jakarta. Ανακεφαλαιώνοντας, είδαμε πως η κβαντική υπολογιστική δεν αποτελεί απλώς μια θεωρητική υπόθεση, αλλά μια αναδυόμενη πραγματικότητα. Παρά τις προκλήσεις του σήμερα, όπως ο κβαντικός θόρυβος και οι απαιτήσεις της κβαντικής μνήμης, οι αλγόριθμοι που αναλύσαμε, από τον HHL μέχρι τον VQLS και τον VQPF, μας δείχνουν ότι η εκθετική ταχύτητα είναι εφικτή, απλώς υπό προϋποθέσεις. Στους επεξεργαστές της IBM απέδειξε ότι μπορούμε ήδη να πάρουμε αποτελέσματα για υπαρκτά δίκτυα. Το επόμενο βήμα είναι η σταδιακή ενσωμάτωση αυτών των εργαλείων σε υβριδικά μοντέλα διαχείρισης,
όπου οι κλασικοί υπολογιστές θα συνεργάζονται με τους κουαντικούς για να διασφαλίσουν τη σταθερότητα και την ασφάλεια των συστημάτων μας. Προτεραιότητα για μελλοντική έρευνα αποτελεί η μείωση του εγγενούς θορύβου, η βελτιστοποίηση των κουαντικών κυκλωμάτων και η ανάπτυξη πιο αποτελεσματικών και επεκτάσιμων αρχιτεκτονικών QRAM. Σας ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σας και την προσοχή σας. Είμαι στη διάθεσή σας για οποιαδήποτε ερώτηση.